Αθήνα, στο σπίτι μου, ο καιρός μου δώσει, το φθινόπωρο σιγά σιγά φεύγει και εγώ σας δείχνω τη βεράντα μου. Έχει πλέγμα, γιατί με τις γατούλες πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ακούστε τους ήχους της Αθήνας από το σπίτι μου. Ακούτε το τικ-τάκ. Έχω και ρολόι στη βεράντα. Το φυτό αυτό θέλει πότισμα. Να το ποτίσω αύριο. Δεν μπορείτε να δείτε και πολλά πράγματα γιατί έχω τέντα. Τι να κάνω. Στη τέντα μου έχω και επισκέπτες. Μάλλον έναν επισκέπτη. Έβρεχε 2 μέρες. Και αυτή η μικρή, η μικρή ακριδούλα ή ο μικρός ακριδούλης ήρθε στην τέντα μου και έχει κατασκηνώσει εδώ και 2 μέρες. Ήρθε να βρει καταφύγιο. Τι να κάνω, θα το αφήσω μέχρι να γίνει καλός ο καιρός. Το προσέχω και αυτό, μην ορμήσει και καμιά γάτα. Γεια σας, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Το φθινόπωρο τελειώνει. Σιγά σιγά ο Νοέμβρης φεύγει και δεν θα μπορούσα να μην σας δείξω και τη φθινοπορεινή μου κουζίνα που σιγά σιγά θα αλλάξει μορφή και mood και θα γίνει πιο χειμερινή. Σας δείχνω λοιπόν πως διακόσμησα εδώ κλασικά το ανθοδοχείο με τα τεχνητά λουλούδια, κλασικά τα ίδια. Αυτό εκεί είναι ένα ωραίο βαζάκι το οποίο έχω βάλει μέσα κολοκύθες, έτσι, για να διακοσμήσω για την εποχή. Αυτό το καδράκι το βλέπετε εκεί, τι ωραίο που είναι το καδράκι. Είναι χαρτοπετσέτα μέσα. Την κορνίζα η οποία είχα φτιάξει εγώ με τον απλούστατο τρόπο που τη βάφουμε και την αφήνουμε να πέσει κάτω και κάνει τα δικά της σχήματα. Απλά. Λοιπόν, κλασικά εδώ η φρουτοθήκη η οποία έχει τα ρόδια τα οποία είναι τεχνητά. Δεν μπορώ να βάλω αληθινά. Το χρώμα που επικρατεί εμένα είναι το πορτοκαλί. Όπως ξέρετε, μου αρέσει να έχω χρώμα στο σπίτι μου, πολύ χρώμα. Ανάλογα με την εποχή. Η νέα διακοσμητική μου προσθήκη εδώ είναι μία μικρή πινακίδα, ποτηράκι με καφέ που το αγόρασα από μία YouTuber που έχει κανάλι και την παρακολουθώ, τη Ρούλα Νικολάου, που είναι μαζί με την κόρη της και ανεβάζουν διάφορα ενδιαφέροντα βιντεάκια. Την παρακολουθώ καιρό. Έχουν e-shop, μπήκα, το είδα, μου άρεσε και το αγόρασα. Μα δεν είναι καταπληκτική? Πείτε μου. Για αυτήν εδώ τη θέση του καφέ. Το σταθμό του καφέ, να πούμε έτσι.
Δεν είναι ωραίο? Μόλις την είδα, γιατί κατά καιρούς μπαίνω στα e-shop και κοιτάζω ό,τι μου αρέσει, και να ξέρετε σας παρακολουθώ όλες και τις διακοσμήσεις σας και τα βιντεάκια σας και όλα αυτά και μ' αρέσουν και χαίρομαι που σας βλέπω. Είπα αυτή θα γίνει δική μου. Και συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν προς το παράθυρο. Εδώ, η κολοκυθούλα μου. Τι έπαθε εδώ η κολοκυθούλα μου? Ανεβόσβηνε. Τώρα τι έπαθε? Ένα λεπτό. Έτσι, μπράβο. Εκεί. Να τη βλέπουμε κιόλας, την κολοκυθούλα. Εδώ αυτό που έκανα είναι να αλλάξω την άσπρη κουρτίνα και να βάλω αυτήν την οποία έχω φτιάξει μόνη μου, γιατί είναι ένα κομμάτι το οποίο μου είχε μείνει από παλιά κουρτίνα που είχα φτιάξει στο εξοχικό και έτσι την είχα φτιάξει. Το μόνο που έκανα είναι να αγοράσω από το Shein αυτό εδώ το σιρίτι, τη δαντέλα που βλέπετε, κατά δαντελίτσα, σιρίτι, πώς να το πω, αυτό εδώ, σαν δαντέλα είναι, και να τη βάλω εδώ και επάνω σε αυτό το, πώς να το πούμε, σε φραμπαλά, πώς να το πω αυτό τώρα, έβαλα και εκεί, αγόρασα και έβαλα. Θεωρώ ότι είναι πολύ ωραία για εδώ και για να φαίνεται η πινακίδα, η φθινοπορεινή. Έκανα ένα δικό μου ντεκόρ, την έδεσα κάπως εκεί, όπως βλέπετε, για να φαίνεται. Και μετά όταν χειμωνιάσει θα την αφήνω κάτω, θα βγάλω την πινακίδα όταν θα αλλάξουμε και διακόσμηση. Και συνεχίζοντας θα αποχαιρετήσουμε το φθινόπωρο με μια ωραία συνταγή, μια ωραία τάρτα μήλου που θα φτιάξουμε τώρα μαζί. Λοιπόν, πάρτε υλικά και ξεκινάμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι μήλα, ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, εγώ δεν έχω και θα βάλω καστανή, αλάτι, αλεύρι για όλες τις χρήσεις και βούτυρο. Θα φτιάξουμε λοιπόν μία γαλλική συνταγή, μία ανάποδη τάρτα μήλου, τη λεγόμενη τα γαλλικά τάρταταν. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τη ζύμη, η οποία θα είναι σφολιάτα ζύμη. Εγώ αυτή τη συνταγή την είδα από το TikTok και θα προσπαθήσω να τη φτιάξω κι εγώ. Μπορούμε να πάρουμε και σφολιάτα έτοιμη, αλλά εγώ θα την κάνω μόνη μου τη ζύμη. Θα ξεκινήσουμε. Θα σας πω τα υλικά τώρα, τις αναλογίες μάλλον, για τη ζύμη σφολιάτας. Ξεκινάμε. Αλεύρι. 200 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Βούτυρο. 100 γραμμάρια ένα άλλο το βούτυρο, κρύο, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή δεν το έχω να σας το δείξω, το έχω στο ψυγείο για να παγώσει λίγο γιατί το είχα βγάλει, γιατί για τα μήλα χρειάζεται, για κάτω το ταψάκι, χρειάζεται βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη κρυσταλλική, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 30 γραμμάρια παγωμένο νερό. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω τώρα να φτιάχνω τη ζύμη. Και για να μην τρώω χρόνο, θα σας τη δείξω έτοιμη. Έτοιμη η ζύμη μου. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε μήλα 1 κιλό,
Εγώ έχω πιο λίγα. Βούτυρο 75 γραμμάρια, ανάλατο, έτσι, σε θερμοκρασία δωματίου και 100 γραμμάρια ζάχαρη. Η τάταταν είναι ένα γλυκό στο οποίο τα φρούτα καραμελώνονται σε βούτυρο και ζάχαρη πριν ψηθεί η τάρτα. Αυτό θα κάνουμε κι εμείς. Απλώνω το βούτυρο, πασπαλίζω με τη ζάχαρη, βάζω επάνω τα καθαρισμένα και κομμένα μήλα σε κυκλική σειρά και από πάνω βάζω κομματάκια βούτυρο. Εγώ έβαλα και κανέλα, η συνταγή δεν έλεγε κανέλα. Και πάω να τη βάλω σε δυνατή φωτιά για να καραμελώσει η ζάχαρη με το βούτυρο. Στο φούρνο θα τη βάλω. Το βλέπετε πως καραμέλωσε. Και ακόμα. Τώρα παίρνω τη ζύμη, εδώ την οποία έχω ανοίξει, τη βάζουμε πάνω εδώ, έτοιμη, και ζύμη από πάνω, και εδώ στη μέση θα κάνουμε μία τρυπούλα για να μπορεί να μπαίνει ο αέρας. Και πάμε να την ψήσουμε. Το όνομά της, αυτή η τάρτα το πήρε από τις αδερφές Τατάν που είχαν ξενοδοχείο και επινόησαν οι ίδιες αυτή την τάρτα και την πρόσφεραν ως πιάτο με την υπογραφή τους. Εγώ δεν είχα μήλα πολλά και δεν μου βγήκε και τόσο καλή όσο θα περίμενα. Την επόμενη όμως φορά θα ξαναπροσπαθήσω για να τη φτιάξω τέλεια. Ας δοκιμάσω κι εγώ λοιπόν να δω τι έφτιαξα και να πιω ένα καφεδάκι, το δικαιούμαι άλλωστε, και να κλείσω εδώ αυτό το βίντεο. Σας πληροφορώ, είναι 5 νόστιμη. Λοιπόν, σας αφήνω να περνάτε καλά. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Ευχαριστώ που βλέπετε το κανάλι μου. Γεια σας!